Eukia. Eukia. Eukia estin. Eukia estin. O pater. O pater. Mater. Mater. O iuios. O iuios. Thugater. Thugater. Iui. Iui. Thugateres. Thugateres. Mater. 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 O iuios. O iuios. O iuios. Thugater. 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 O pater. O pater. O pater. O agros. O agros. Agros estin. Agros estin. Agri. Agri. Thalassa. Thalassa. Thalassa estin. Thalassa estin. Polis. Polis. Polis estin. Polis estin. Polis estin. Polis estin. Schole. Schole. Schole estin. Schole estin. Thalassa. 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 O agros. O agros. O agros. Polis. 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 Schole. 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 O ikos. O ikos. O pes estin into iko. O pes estin into iko. Pu estin o pes? Into iko estin. Pedes isin into agro. Pedes isin into agro. Pu isin pedes? Into agro isin. Pu. Pu. Pu estin o ichthys? Ente thalasse estin. Pu estin o ichthys? Ente thalasse estin. Pu isin didaskalos ke mathete. Ente skole isin. Pu estin ta biblia? Ente skole estin. Pu isin ipi? Ente thalasse isin. Pu isin iki? Ente poli isin. Idria estin. Idria. Poterion estin. To poterion. Pu estin to idor? Ente idria estin. Nun,
Που εστίν το είδωρ. Εν τε ιδρία και εν το ποτηρίο εστίν. Εν τε ιδρία, εν το ποτηρίο. Που εστίν ο ιχθύς, εν το ποτηρίο εστίν. Είδωρ εστίν. Το είδωρ. Ο ύπος εστίν εν το ύδατι. Ο ύπος εστίν εν το ύδατι. Που εισιν οι κάμελοι, εν το ύδατι εισιν. Που εισιν οι άνθρωποι, οι ύποι και ο κάμελος. Εν τε πόλη εισιν. Που εστίν η μάχαιρα, η μάχαιρα εν το λίθο εστίν. Που εστίν ο ύπος, εν το οίκο εστίν. Που τρέχει ο ύπος, εν το ύδατι τρέχει. Που τρέχει ο ύπος, εν τε θαλάσσαι τρέχει. Που τρέχει ο κάμελος, εν τε πόλη τρέχει. Ο κάμελος τρέχει εν τε πόλη. Που εισιν οι παιδες, εν το οίκο εισιν. Τις εστίν εν τε οικία, τις εστίν εν τε οικία, τις. Πατέρ, μέτερ, υιός και θυγάτερ. Εν τε οικία εισιν. Υιός ουκ εστίν εν τε οικία, αλλά θυγάτερ εστίν. Οι παιδες τρέχουσιν εν το αγρό. Οι παιδες τρέχουσιν εν το αγρό. Οι ύποι τρέχουσιν εν το αγρό. Οι ύποι τρέχουσιν εν το αγρό. Η οδός. Η οδός. Οδός εστίν. Οδός εστίν. Οδός και αγρί. Οδός και αγρί. Ο ανέρ τρέχει εν τε οδό. Ο ανέρ τρέχει εν τε οδό. Τρέχει ο ανέρ εν τε οδό εν τε πόλη. Ταχαίως τρέχει. Οι άνδρες τρέχουσιν εν τε οδό. Οι άνδρες τρέχουσιν εν τε οδό. Οι γυναί περιπατεί εν τε οδό. Οι άνθρωποι περιπατούσιν εν τε πόλη. Οι άνθρωποι περιπατούσιν εν τε πόλη. Οι όνοι περιπατούσιν εν τε οδό. Οι όνοι περιπατούσιν εν τε οδό. Ο πατέρ και οι θυγατέρες περιπατούσιν. Ο πατέρ και οι θυγατέρες περιπατούσιν. Οι γυναί έστεκεν σουν το ύπο. Οι γυναί έστεκεν σουν το ύπο. Ο ανέρ περιπατεί σουν το ύπο. Ο ανέρ έστεκεν σουν το καμέλο. Ο ανέρ έστεκεν σουν το καμέλο. Η μέτερ εστίει σουν το υιό. Ο υιός εστίει σουν τε μέτρη. Ο υιός εστίει σουν τε μέτρη. Η θυγάτερ ορχείται σουν το πατρί εν το οίκο. Η θυγάτερ ορχείται σουν το πατρί εν το οίκο. Ο πατέρ ορχείται σουν τε θυγατρί.
Ο πατέρ ορχήται σύντε θυγατρί. Η μέτερ περιπατεί εν τε οδό σουν το ιό και σουν τε θυγατρί. Ο ανέρ τρέχει σουν τε γυναική. Ο ανέρ τρέχει σουν τε γυναική. Η γυναί τρέχει σουν το ανδρί. Η γυναί τρέχει σουν το ανδρί. Ο πες κάθεται σουν το κοινί. Ο πες κάθεται σουν το κοινί. Ο κιόν κάθεται σουν το παιδί. Ο κιόν κάθεται σουν το παιδί. Ο πες κλαίει. Ο πες κλαίει. Η γυναί κλαίει. Η γυναί κλαίει. Αυτοί κλαίουσιν. Αυτοί κλαίουσιν. Οι παιδες τρέχουσιν και πίπτουσιν και κλαίουσιν. Ο ανέρ κράζει. Ο ανέρ κράζει. Η γυναί κράζει. Η γυναί κράζει. Η γυναί κράζει. Ο πες κλαίει και κράζει. Ο πες κλαίει και κράζει. Οι άνθρωποι κράζουσιν. Οι άνθρωποι κράζουσιν. Ναι! Ναι! Ο ανέρ κράζει. Ο ανέρ και η γυναί κράζουσιν. Ο ανέρ και η γυναί βλέπουσιν τον οίκον. Ο ανέρ και η γυναί βλέπουσιν τον οίκον. Οι παιδες πίπτουσιν. Οι κίνες τρέχουσιν βραδέως. Οι κίνες τρέχουσιν βραδέως. Οι άνδρες περιπατούσιν εν τε θαλάσσαι. Ο πες πορεύεται εις την θάλασσαν. Οι παιδες πορεύονται εις την θάλασσαν. Οι παιδες πορεύονται εις την θάλασσαν. Οι μαθητές πορεύονται εις την σχολήν. Οι μαθητές πορεύονται εις την σχολήν. Αυτοί πορεύονται εις την πόλην. Αυτοί πορεύονται εις την πόλην. Η οικία πορεύεται εις τον οίκον. Η οικία πορεύεται εις τον οίκον. Αυτοί πορεύονται εις την πόλην. Αυτοί πορεύονται εις την πόλην. Η οικία περιπατεί εν τε οδό. Πορεύεται εις τον οίκον. Αυτοί περιπατούσιν εν τε οδό. Πορεύονται εις τους αγρούς. Οι πες άλεται εν τε θαλάσσαι. Οι πες άλεται εν τε θαλάσσαι. Οι μαθητές άλονται εν τε θαλάσσαι. Οι μαθητές άλονται εν τε θαλάσσαι. Οι παιδες άλονται εν το οίκο. Οι παιδες άλονται εν το οίκο. Ο ανέρ καθίζει. Νουν αυτός κάθεται. Οι άνθρωποι καθίζουσιν. Οι άνθρωποι καθίζουσιν.
Οι άνθρωποι καθίζουσιν. Οι άνθρωποι καθίζουσιν. Νουν αυτού κάθενται. Νουν αυτού κάθενται. Εκείνες κάθενται. Εκείνες κάθενται. Η μητέρ και οι γιου κάθενται εν το αγρό. Οι παιδες τρέχουσιν εν το αγρό. Ο πατέρ και η μητέρ και ο γιος κάθενται εν το αγρό. Ο μαθητής ανίσταται εν τε σχολέ. Οι μαθητές ανίστανται εν τε σχολέ. Οι μαθητές ανίστανται εν τε σχολέ. Οι άνθρωποι ανίστανται. Οι άνθρωποι ανίστανται. Οι άνθρωποι ανίστανται. Ο ανέρ επέρει το ποτεριον. Οι άνθρωποι επέρουσιν τα ποτερια εν το οίκο. Οι άνθρωποι επέρουσιν τα ποτερια εν το οίκο. Αυτού επέρουσιν τας χήρας εν τε οδό εν το αγρό. Η μήτερ και η θυγάτερ και ο γιος περιπατούσιν εν τε οδό. Η οικία περιπατεί εν το αγρό. Η οικία περιπατεί εν το αγρό. Ο πατέρ επιστρέφεται εν το οίκο. Ο πατέρ επιστρέφεται εν το οίκο. Αυτοί επιστρέφονται. Αυτοί επιστρέφονται. Ο πατέρ έρει τον γιον και τρέχει και επιστρέφεται εν το αγρό. Αυτοί επιστρέφονται εν το οίκο. Αυτοί επιστρέφονται εν το οίκο. Οι κάμελοι επιστρέφονται εν το αγρό. Οι κάμελοι επιστρέφονται εν το αγρό. Οι γυναί και ο γιος και η θυγάτερ έρχονται προς τον πατέρα. Οι ήπιοι έρχονται εν τε οδό. Ο ανέρ ορχείται. Ο ανέρ ορχείται. Ο ύπος ορχείται. Ο ύπος ορχείται. Οι άνθρωποι ορχούνται. Οι άνθρωποι ορχούνται. Η μήτερ και ο γιος ορχούνται εν το αγρό. Ο ανέρ και οι γυναί ορχούνται εν το οίκο. Οι άνθρωποι ορχούνται εν τε οδό. Ο πατέρ και οι θυγατέρες ορχούνται εν το οίκο. Οι γυναίκες και ο ανέρ ορχούνται εν το αγρό. Οι μαθητές ορχούνται εν τε σχολέ. Ο πατέρ και η θυγάτερ ορχούνται εν το οίκο. Ναι.